Πρόβιο κοντοσούβλι για σήμερα. Ένα μπούτι πρόβιο έχει οριμάσει για 20 ημέρες στο ψυγείο του χασάπι. Θα σας δείξω πώς να το τεμαχίσετε, να αφαιρέσετε ίνες και μεμβράνες και να κρατήσετε μόνο το ψαχνό μέρος. Ενδιάμεσα θα βάλουμε λίπος για να βοηθηθεί το ψήσιμο. Επιλέξαμε ένα μείγμα μπαχαρικών το οποίο ταιριάζει με το μαρινάρισμα που θα κάνουμε με το γάλα. Το ασβέστιο του γάλακτος βοηθά να ενεργοποιηθούν ένζημα μέσα στο κρέας τα οποία επιταχύνουν την ορίμανσή του. Και έτσι θα πετύχουμε ένα πολύ καλό γευστικό αποτέλεσμα και τριφυροποίηση. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό είναι που μας οδηγεί να κατασκευάζουμε ψισταριές που απευθύνονται σε ψίστες. Καλά ψησίματα σε όλους. Πάμε να τεμαχίσουμε το κρέας. Πρώτα κάνουμε ένα καλό μασάτιασμα στο μαχαίρι μας, το οποίο πρέπει να είναι πολύ κοφτερό για να μπορέσουμε να διαχωρίσουμε ίνες και μεμβράνες. Όταν είναι καλά ακουνισμένο ένα μαχαίρι, τότε αυτό που χρειαζόμαστε είναι απλά να σηκώσουμε τον εθέρα. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με ένα μασάτι δερμάτινο, κατά αυτόν τον τρόπο. Ασκούμε αρκετή πίεση για να σηκώσουμε τον εθέρα. Δεν κάνουμε ακόνισμα, απλά ανασηκώνουμε τον εθέρα για να είναι το μαχαίρι μας απόλυτα κοφτερό. Θα αφαιρέσουμε το λίπος, το εξωτερικό, το οποίο θα το προσθέσουμε μετά χωριστά. Δεν θα βάλουμε λίπος μέσα στη μαρινάδα. Θα κόψουμε τεμάχια σε αυτό το μέρος μέγεθος περίπου. Εάν θέλετε να κάνετε μεγαλύτερο κοντοσούβλι, κόβετε τα τεμάχια πιο μεγάλα. Αυτό το λιπάκι είναι καλό, θα το κρατήσουμε. Αφαιρούμε αυτή την ίνα, η οποία είναι πολύ σκληρή. Τέτοιες ίνες σαν αυτή εδώ, που είναι τένοντας, πρέπει να αφαιρεθεί οπωσδήποτε, γιατί όταν θα το τρώμε θα είναι σκληρό. Είναι σαν αυτή, πρέπει να αφαιρεθεί. Οι ιδιαίτερες γεύσεις και απολαύσεις θέλουν υπομονή. Θέλουμε να πάρουμε καθαρό ψαχνό κρέας. Αυτή η ίνα πρέπει οπωσδήποτε να φύγει.
Βλέπετε. Είναι η ίνα που δεν μπορούμε να τη μασίσουμε. Κατά τον ίδιο τρόπο ετοιμάζεται όλο το κρέας. Για 1,5 κιλό κρέας πρόβιο, 1,5 γραμμάριο κιουμπέμπα πιπέρ. Είναι αυτό με την ουρίτσα. 1 γραμμάριο πιπέρι μαύρο. 0,8 γραμμάρια κίμινο άγριο κίμινο. Και 1 γραμμάριο κόλιανδρο. Θα τα χτυπήσουμε μέσα στο πέτρινο γουδί να γίνουν σκόνη και να βγάλουν όλα τους τα αιθέρια έλαια. Στο πέτρινο γουδί μπορούμε να τα συνθλίψουμε πιο καλά. Πιθανό άρωμα. Το κιουμπέμπα πιπέρ συνδυάζει μυρωδιά πιπεριού και μπαχαριού, κάτι ενδιάμεσο. Τη δίνει μοναδική γεύση, ειδικά στα πρόβια. Τώρα θα προσθέσουμε 18 γραμμάρια θαλασσινό αλάτι, προτιμούμε ανθό αλατιού, και θα τα χτυπήσουμε όλα μαζί για να ενωθούν τα αρώματα των μπαχαριών με το αλάτι. Είναι πολύ σημαντικό τα μπαχαρικά να βρίσκονται στην αρχική τους μορφή, σε κόκο, και να συνθλίβονται μέσα σε γουδί. Έτσι παίρνουμε όλο τους το άρωμα. Έτοιμο. Προσθέτουμε τα μπαχαρικά. Ανακατεύουμε για να πάνε ομοιόμορφα παντού. Τα προσθέτουμε σταδιακά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. ...150 γραμμάρια κρεμμύδι πολτοποιημένο για 1,5 κιλό πρόβιο και 2 σκυλίδες σκόρδο, πολτοποιημένες μαζί με το κρεμμύδι. ...150 ml πλήρης γάλα, ίσα που να σκεπάζει το κρέας. Μαρινάρουμε στο ψυγείο για 4 ώρες, μπορεί και για περισσότερο. Τα καρβούνα ανάβουν ανάποδα, γι' αυτό βάζουμε στην κορυφή βαμβάκι με ενόπνευμα και θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα, χωρίς καπνό. Ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα, πάμε να σουβλήσουμε τα κουντοσουβλάκια μας. Ξεκινάμε το σούβλισμα με λίπος. Ένα κομμάτι λίπος. Μετά ένα κομμάτι κρέας. Ξανά λίπος. Ένα λάξ λίπος με ψαχνό και τελειώνουμε πάλι με ένα μικρό κομμάτι λίπος. Έτοιμο το κουντοσούβλι μας, το καθαρίζουμε απ' έξω να μην έχει πολλά από τη μαρινάδα, μόνο ό,τι θα κρατήσει εσωτερικά. Αυτό, έτοιμο. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσουμε όλα τα κουντοσούβλια. Απλώνουμε τη φωτιά
Όσα κάρβουνα δεν έχουν ανάψει πολύ καλά, τα βγάζουμε στην άκρη. Θα σταχτώσουμε εδώ που θα ψήσουμε τα κοντοσούβλια. Θέλουμε σιγανή φωτιά για να μην καούν οι πρωτεΐνες του γάλακτος. Πιο πέρα θα ψήσω λαχανικά, οπότε θέλω full φωτιά. 5 δευτερόλεπτα είναι καλά. Οι πιπεριές μας. Αργό ψήσιμο για να μην καεί η πρωτεΐνη του γάλακτος, όπως είπαμε. Απολαύστε την παρέα σας ενώ ψήνονται. Εάν δεν έχετε μικρά κοντοσούβλια, μπορείτε να τα ψήσετε και σε μεγαλύτερες σούβλες, αρκεί τα κομμάτια να είναι μικρά. Σουβλίστε 2 σούβλες μαζί αντί για μία, μοιράζοντας το κρέας και εξοικονομώντας φωτιά. Χαμηλή θερμοκρασία, λίγο πιο αργό ψήσιμο από ό,τι σε άλλες περιπτώσεις, λόγω του γάλακτος. Ομαλή περιστροφή, ομοιόμορφο ψήσιμο. Η περιστροφή κάνει τη διαφορά στο ψήσιμο και ο κοχλίας κάνει τη διαφορά στην περιστροφή. Ομαλή περιστροφή για ομαλό ψήσιμο. Σαλάτα μας. Ξιδάκι. Και εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από φύλλο παραγωγό. Και κόκκινες πιπεριές. Σιγά σιγά ψήνουμε και λαχανικά για το μεζέ. Καλό είναι πάντα τα κοντοσούβλια σας και τα κρέατά σας να τα συνοδεύετε με λαχανικά, είτε ψητά είτε ομά. Αρχίζουν και παίρνουν ωραίο χρώμα. Να μετρήσουμε και μια θερμοκρασία, 80 βαθμούς και 85. Είμαστε έτοιμοι. Σκεπάζουμε για 6 έως 7 λεπτά με αλουμινόχαρτο. Το χρησιμοποιούμε σαν καπάκι για να μην φεύγει η θερμότητα προς τα έξω. Φαίνεται καλοψημένο. Απίθανη γεύση. Πολύ γλυκό. Επειδή δεν βάζω πολύ αλάτι στην αρχή στη μαρινάδα, μπορεί να πάει όμως στο τέλος. Χοντρό αλάτι, αθώο σαλατιού για έξτρα γεύση. Και τα λαχανικά πάντα συνοδεύουν τα κρεατικά. Και η σούπα μας.
ξινόχοντρος με το ζουμί από τα κόκαλα.